μια ερώτηση βασικά για να ακούσω την τοποθέτηση των ομιλητών σε δύο θέματα στην Ελλάδα, ξεκινώντας από την αρχή που είπε η κυρία Τριχοπούλου ότι πρέπει να συνδέσουμε την επιστήμη με την πολιτική. Στην Ελλάδα το χειμώνα έχουμε πάρα πολλά σωματίδια λόγω της καύσης ντακιών, το ξέρουμε όλοι. Από πού οφείλεται αυτό το πράγμα? Ήταν το πετρέλαιο καύσης 0,6 ευρώ το λίτρο, τώρα έχει πάει πολύ παραπάνω. Είναι προφανές ότι μια μείωση της τιμής θα μειώσει και την καύση του ξύλου, της βιομάζας, άρα θα έχουμε καλύτερη ποιότητα ατμόσφαιρας. Είναι όμως πολιτική απόφαση αυτή. Δεύτερη περίπτωση εφαρμογής είναι ο αντικαπνιστικός νόμος. Ενώ θεωρητικά απογορεύεται το κάπνισμα στο εσωτερικό χώρο, προχθές έκανα ένα πείραμα. Ανέβηκα τη Δικαιλία στην Φιλαδέλφια, όπου έχει πάρα πολλά εστιατόρια δεξιά-αριστερά. Περίπου 9 ώρα το βράδυ, 9 στα 10 είδα καπνιστές μέσα. Στο 10ο δεν σημαίνει ότι δεν υπήρχαν καπνιστές, δεν υπήρχαν εκείνη τη στιγμή που ήμουν εγώ. Σημαίνει ότι ο αντικαπνιστικός νόμος δεν έχει εφαρμοστεί. Άρα λοιπόν, αν βάλουμε και τα έσοδα από τους φόρους των καπνικών προϊόντων και τα έξοδα στην υγεία, βλέπουμε πάλι ένα θέμα πολιτικής. Αν μπορώ να έχω τοποθέτησή σας για τη σύνδεση πολιτικής και επιστήμης σε δύο θέματα που είναι πολύ απλά από πλευράς επιστήμης, το έχουμε αποδείξει από καιρό, και όμως στην Ελλάδα δεν εφαρμόζονται. Ευχαριστώ. Ναι, καταρχήν συμφωνώ, κύριε καθηγητά, με αυτά που είπατε. Πραγματικά αυτές τις εντυπώσεις έχουμε όταν έρχομαι στην Ελλάδα. Θα έλεγα το εξής. Το 2008 κάναμε μια μελέτη, όχι εγώ, οι συναδέλφοι μου στην Ελλάδα, όπου υπολογίσαν τα έξοδα, πόσο επιβαρύνεται το Εθνικό Σύστημα Υγείας λόγω των καπνιστών και πόση φορολογία μαζεύει το κράτος. Ήταν περίπου 6 δισεκατομμύρια το κόστος, γιατί αν είσαι καπνιστής έχεις περισσότερες ανάγκες από το δημόσιο υγεία, και 3 δισεκατομμύρια η φορολογία. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα στην Ελλάδα, το οποίο πραγματικά δεν ξέρω, δηλαδή δεν έχω εξήγηση γιατί συνεχίζει αυτό το πράγμα, το οποίο είναι καταστρεπτικό στην υγεία. Κύριε Γιάννη. Ναι, πρέπει στην προσπάθεια αυτή να εφαρμόζονται οι νόμοι, να μπουν τα επιστημονικά δεδομένα στην πολιτική πρακτική κτλ. Να βρούμε συμμάχους. Και νομίζω ότι τα advocate organizations, δηλαδή οι σύνδεσμοι ασθενών, οι κοινωνικοί φορείς που έχουν συμφέρον και κίνητρο να εφαρμοστούν αυτά τα πράγματα, είναι καιρός να μπουν και αυτοί στο παιχνίδι, διότι η επιστημονική κοινότητα από μόνη της έχει σημαντική αδυναμία στο να επηρεάσει, όπως φαίνεται, εκ των πραγμάτων, τα πολιτικά δρόμενα. Πρέπει να πω ότι η μεγάλη επιτυχία των παρεμβάσεων του προγράμματος Media στα ασθματικά παιδιά ήταν πολύ περισσότερη στα σπίτια των παιδιών, όπου οι γονείς είναι ευαισθητοποιημένοι και ξέρουν ότι το παιδί έχει πρόβλημα όταν έχει ψηλή ατμοσφαιρική ρύπανση κτλ. Σε σύγκριση με το σχολείο. Το κίνητρο και η προσωπική εμπειρία είναι πάρα πολύ σημαντική για αυτούς οι οποίοι όντως υφίστανται αυτές τις επιδράσεις και θα πρέπει να βοηθήσουμε και εμείς με κινητοποίηση και ανίχνευση εντοπισμών αυτών των ανθρώπων, αυτών των οργανισμών, να δημιουργήσουμε, αν θέλετε, task forces στην κάθε χώρα και για την κλιματική αλλαγή, την υπερθέρμανση και την ατμοσφαιρική ρύπανση. Και στο νέο πρόγραμμα που έχουμε πάρει, όπως ανέφερε ο καθηγητής Κουτράκης, για την κλιματική αλλαγή σε όλη τη Μεσόγειο, έχουμε στόχο να δημιουργήσουμε task forces σε κάθε μία από τις μεγάλες ευρωπαϊκές μεσογειακές χώρες για την κλιματική αλλαγή. Και αυτό βέβαια χρειάζεται να ενισχυθεί, πρέπει να ενισχυθεί από πάρα πολλές πλευρές. Αλλά δυστυχώς δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις και η μία διέξοδος είναι να είσαι ένας παθητικός και να λες ότι δυστυχώς δεν εφαρμόζονται κτλ. Από την άλλη, βέβαια, πρέπει να βρεις τις στρατηγικές και τους ανθρώπους και τους οργανισμούς οι οποίοι έχουν λόγο, έχουν κίνητρο να σταθούν μαζί σου και να πολεμήσουν και αυτές τις αλλαγές. Ήταν ενδιαφέρον πάντως αυτό που είπατε, ότι είχατε περισσότερα αποτελέσματα εκεί που οι οικογένειες ήταν υποψιασμένες, ενημερωμένες, είχαν αυτό που λένε awareness. Άρα εκεί πρέπει να εστιαστεί. Για το υπόλοιπο κομμάτι του γενικού πληθυσμού που δεν το διαθέτει αυτό, πώς θα εξισορροπηθεί η πληροφόρηση που έχουν. Άλλη ερώτηση? Παρακαλώ.
Και μετά ο κύριος από πίσω που σήκωσε το χέρι. Ευχαριστώ. Κώστας Κορμάς, καθηγητής μικροβιακής οικολογίας στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Έχω, αν μου επιτρέπετε, μια διπλή ερώτηση. Η πρώτη αφορά εάν στις μελέτες που κάνατε έχετε συμπεριλάβει και λοιμώδεις νόσους, αν δηλαδή έχει αυξηθεί η εμφάνιση ή η ένταση λοιμωδών νόσων, κυρίως του αναπνευστικού, με την αύξηση της θερμοκρασίας ή των σωματιδίων από την σκόνη. Και δεύτερον, κατά πόσο κοντά ή μακριά είμαστε από τις πολύ ωραίες και ανησυχητικές σχέσεις που βρίσκεται αιτίας-αιτία του. Προφανώς καταλαβαίνω ότι αν δουλεύω στους 40 βαθμούς για 8 ώρες ως εργάτης και λιποθυμίσω, οφείλεται προφανώς στην υψηλή θερμοκρασία. Για τις άλλες συσχετίσεις που είδαμε, πόσο κοντά ή πόσο μακριά είμαστε σε σχέση αιτίας-αιτία του, είτε υψηλής θερμοκρασίας, είτε της σκόνης. Όταν λέτε πόσο κοντά, για να γίνουν αντιληπτές από το γενικό πληθυσμό... Όπως το παράδειγμα που έδωσα, εκεί έχουμε μια απευθείας σχέση. Έτσι. Πολύ ψηλή θερμοκρασία, δουλεύω στον ήλιο, θα λιποθυμίσω. Μάλιστα. Στις περιπτώσεις των συσχετήσεων που είδαμε, για τις άλλες περιπτώσεις, είμαστε κοντά ή μπορούν να μας δείξουν το δρόμο για κάτι άλλο πιο συγκεκριμένο. Αν είναι απευθείας ή έμεσες οι σχέσεις. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε καθηγητά. Όσον αφορά τις λοιμώδεις νόσους, μια καθηγήτρια που είναι στη Γερμανία, η κυρία Χρυσάνθη Σκευάκη, έγραψε ένα ωραίο άρθρο πριν ένα χρόνο, στο οποίο έδειξε ότι υπάρχει συσχέτιση μεταξύ των infectious diseases και κλίματος. Λοιμόξεων. Ευχαριστώ. Στη δεύτερη ερώτηση που ρωτήσατε, υπάρχουν τώρα, αυτά που έδειξα εγώ είναι οικολογικές μελέτες, αλλά τώρα υπάρχουν και μελέτες σε κόρτες, οι οποίες πραγματικά μας φέρνουν κοντύτερα σε αυτό. Βέβαια, η ερώτηση μεγάλη, η οποία υπάρχει και δεν έχουμε απάντηση προς το παρόν, είναι ότι οι θερμοκρασίες που χρησιμοποιούμε είναι σε εξωτερικό χώρο, ενώ οι πιο πολλοί άνθρωποι μένουν σε εσωτερικούς χώρους. Και από ότι η εξήγηση που μπορούμε να δώσουμε είναι ότι ένα μικρό ποσοστό είναι ευαίσθητος πληθυσμός, οι οποίοι έτυχε να είναι σε λάθος μέρος, και αυτό οδηγεί drive, που λέμε, οδηγεί στα αποτελέσματα αυτά. Αλλά συμφωνώ μαζί σας ότι είμαστε ακόμα εντάξει. Υπάρχει το causality που θέλετε να πείτε εσείς. Χρειαζόμαστε και άλλες μελέτες. Ναι, τα δεδομένα που έχω δείξει για τις καταιγίδες σκόνης της ερήμου αφορούν σε βραχυχρόνιες επιδράσεις των εξάρσεων αυτών για τις επόμενες μέρες και αφορούν, όπως έχω πει, θνητότητα, νοσηρότητα κτλ. Δεν έχει μέχρι σήμερα υπάρξει ισχυρή απόδειξη ότι τα σωματίδια της σκόνης της ερήμου έχουν μακροχρόνιες αθροιστικές επιδράσεις στην εμφάνιση νοσημάτων, είτε του αναπνευστικού είτε του καρδιαγγειακού κτλ. Υπάρχουν όμως πάρα πολύ ισχυρά δεδομένα για τη σωματιδιακή ρύπανση από ανθρωπογενείς πηγές, στο ότι αυξάνουν τα νοσήματα αυτά, όχι μόνο αυτά που έχουμε πει, και καρκίνων και επιδράσεις στα έμβρια, επιγενετικές αλλαγές και ούτω καθεξής. Ίσως είναι αδυναμία της έρευνας για τα σωματίδια φυσικής προέλευσης μέχρι σήμερα ότι δεν έχει αποδειχτεί κάτι τέτοιο, αλλά στην ουσία δεν υπάρχουν αυτά τα δεδομένα. Πρέπει να έχετε όμως υπόψη και από τα δεδομένα που έχω δείξει εδώ, ότι όταν έχουμε σωματίδια, δεν είναι σωματίδια μόνο φυσικής προέλευσης ή μόνο ανθρωπογενούς προέλευσης, είναι ένα μείγμα. Η σχέση μπορεί να αλλάζει ανάλογα με το αν έχεις μεγάλο influx από φυσικές πηγές ή όχι, αλλά οι υπερβάσεις αφορούν το σύνολο. Θα έλεγα να πάρουμε άλλη μία ερώτηση σε αυτή την φάση, πριν προχωρήσουμε στην επόμενη παρουσίαση. Ευχαριστώ. Φλούρης Μύρων λέγομαι. Καταρχάς, ευχαριστούμε πολύ για τις όμορφες παρουσιάσεις.
Όσον αφορά το κομμάτι της, θεωρώ κύριε Κουτράκη, το κομμάτι της συσχέτισης ψυχικών ασθενειών με τη ζέστη, νομίζω ο σοφός λαός το έχει πει πολλές φορές και που να σφίξουν οι ζέστες. Οπότε και νομίζω το correlation αυτό μας το δώσετε και επιστημονικά. Θα ήθελα όμως να κάνω μια άλλη ερώτηση και προς τους δύο, είναι το εξής. Παρουσιάσατε αυτή τη στιγμή τη συσχέτιση που υπάρχει μεταξύ της ζέστης αφενός και αφετέρου της σκόνης στους ήδη πάσχοντες. Υπάρχουν στοιχεία για άλλες μεταβλητές πιο έμεσες, δηλαδή πώς η αλλαγή του τρόπου ζωής, είτε είναι κοινωνικής, είτε είναι εργασιακής, είτε είναι διατροφικής, επηρεάζει είτε τις καρδιακές, είτε την ψυχική υγεία, είτε τη σωματική υγεία. Γιατί θεωρώ ότι αυτό που παρουσιάσετε τώρα είναι πολύ πολλαπλάσιο, αν βάλουμε και τις έμεσες επιπτώσεις. Αν έχουν γίνει μελέτες και αν έχετε υπόψη ποιες μεταβλητές είναι αυτές. Βέβαια, υπάρχουν μελέτες οι οποίες προσπαθούν να συνδυάσουν τις εκθέσεις επιδημιολογικά. Μια έκθεση δεν είναι μόνο η ρύπανση στα ατμόσφαιρας, αλλά και το φαγητό που τρώμε. Και έχουμε δει, ας πούμε, επανειλημμένα ότι άτομα με καρδιακιακές ασθένειες επηρεάζονται περισσότερο, με καρδιομεταβολικά ασθένειες, επηρεάζονται περισσότερο, αναπνευστικά, COPD, παραδείγματος χάρη, HAP που λέτε. Οπότε αυτό είναι δεδομένο. Και νομίζω ότι στους Δελφούς είσαστε στους Δελφούς και είδατε την ομιλία του κυρίου Βίλετ, που προσωπικά πιστεύω ότι είναι ο κορυφαίος επιστήμονας στην επιδημιολογία της διατροφής, ο οποίος έδειξε ότι εάν τρώμε καλύτερα, και δεν μιλάμε για φυτοφάγους όπως είμαι εγώ, αλλά να έχουμε μια περισσότερο ελεγχόμενη δίαιτα, θα ελαττώσουμε τα αέρια του θερμοκηπίου κατά 31% και θα ελαττώσουμε τη θνησιμότητα κατά 28%. Αυτό που πραγματικά έτσι αγνοούμε είναι ότι η δική μας προσωπική συμπεριφορά συλλογικά μπορεί να είναι καταλυτική για να αλλάξει αυτός ο κόσμος. Δηλαδή να αλλάξει οι επιπτώσεις της ρύπανσης, όταν είμαστε πιο υγιείς θα είμαστε πιο αντεκτικοί, θα αντιμετωπίσουμε περισσότερο την αλλαγή του κλίματος. Δηλαδή, ένας που τρώει καλύτερα, που είναι πιο υγιής, θα αντιμετωπίσει καλύτερα την αλλαγή της θερμοκρασίας. Και επίσης θα ελαττώσουμε και τη ρύπανση. Αυτή τη στιγμή, παραδείγματος χάρη, τρώμε 77 δισεκατομμύρια κοτόπουλα το χρόνο. 3 δισεκατομμύρια αγελάδες, βοηδοί. Αυτά συνεισφέρουν 15% στα αέρια του θερμοκηπίου και 30% της καλλιεργήσιμης γης. Σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή αποξυλώνουμε τα μεγαλύτερα δάση στον κόσμο για να καλλιεργούμε τροφές για τα ζώα. Δηλαδή, λέμε οι κακές εταιρείες του πετρελαίου, που είναι κακές, δεν διαφωνώ, αλλά αν κοιτάξουμε στον καθρέφτη μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα και η επιστήμη πραγματικά έχει ακριβές, δηλαδή δεν μιλάμε γενικά, αλλά έχουμε ποσοτικές εκτιμήσεις ότι η προσωπική μας ζωή πραγματικά πρέπει να αλλάξουμε. Ειδικά στην Ελλάδα, ειδικά στην Κρήτη που είμαι και εσείς ξέρετε, αυτοκτονούμε. Δηλαδή ο τρόπος που ζούμε εδώ πέρα στην Ελλάδα είναι πολύ κακός. Το προσδόκιμο ζωής έχει ελαττωθεί στην Ελλάδα κατά 2 χρόνια. Και αυτό μετά τον COVID. Δεν μιλάω στον COVID. Δηλαδή αυτή η μεσογειακή δίαιτα που λέει η κυρία Τριχοπούλου, αυτή είναι κάτι από το παρελθόν και λίγοι την κάνουν. Θα μπορούσα να πω κι άλλα, αλλά ο χρόνος είναι περιορισμένος. Ναι, δεν νομίζω ότι υπάρχει έννοια να συζητούμε ότι δεν υπάρχουν επιδημιολογικά δεδομένα για μελέτες, εξαιρετικές μελέτες που δείχνουν όλες αυτές τις συσχετίσεις. Για μένα, σαν γιατρό, και με συγχωρέσουν οι επιδημιολόγοι, εκείνο που έχει σημασία είναι όντως να κάνουμε και το επόμενο βήμα, δηλαδή τις μελέτες παρέμβασης που να δείξουμε με τέτοιου είδους κλινικές μελέτες ότι αν κάνουμε αυτόν και αυτό, θα έχουμε αυτόν το αποτέλεσμα, αυτήν τη βελτίωση. Και σε ό,τι αφορά τις εκθέσεις, αλλά και σε ό,τι αφορά τις παραμέτρους υγείας. Και αυτό είναι που θα πείσει και τους πολιτεία και τα συστήματα υγείας, βεβαίως αξιολογώντας το κόστος και την αποδοτικότητα,
ότι ναι, πρέπει να κάνουμε αυτόν και αυτόν σαν παρέμβαση. Πρέπει να πάμε στο επόμενο βήμα. Μπορούμε να συνεχίσουμε να κάνουμε εξαιρετικές επιδημιολογικές μελέτες, αλλά πρέπει να κάνουμε το επόμενο βήμα. Να σας ευχαριστήσω πολύ και τους δύο και εσάς για τις ερωτήσεις σας. Τώρα,